Το πρόβλημα που αντιμετωπίζει για αρκετό χρονικό διάστημα θέλησε να δημοσιοποιήσει ο κάτοικος του οικισμού Γρηγορήτικων του Δήμου Ευπαλίου, Νικόλαος Κόκλας, προκειμένου, όπως δήλωσε και ο ίδιος, να βρεθεί άμεσα λύση. Πιο συγκεκριμένα, στον οικισμό που κατοικεί ο κύριος Κόκλας έχει εντοπιστεί διαρροή σε σωλήνα ίδρευσης που βρίσκεται κάτω ακριβώς από τον κεντρικό δρόμο στο ύψος της εκκλησίας, με αποτέλεσμα όμβρια ύδατα να δημιουργούν υγρασία σε μεγάλο μέρος του τείχου αλλά και του δρόμου που οδηγούν στην οικία του. Ο κύριος Κόκλας έκανε λόγο για την αγανάκτησή του από την αντιμετώπιση των αρμοδίων, αλλά και για το γεγονός ότι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει δεν είναι μόνο δικό του, αλλά και του συνόλου του οικισμού. Το πρόβλημά μας είναι ότι υπάρχει το δίκτυο ίδρυψης ακριβώς πίσω μου, το οποίο έχει μια διαρροή, λοιπόν, με αποτέλεσμα να έχουμε αυτή την εστία μόλις εδώ κάτω. Από αυτό το δίκτυο ιδρεύεται σχεδόν όλος το τμήμα, το μισό τμήμα του χωριού. Έχουμε πάει επανειλημμένα στον κύριο Δήμαρχο. Εγώ και η μητέρα μου, κυρία Κατρίνη Κόκλα, είναι όλο λόγια, θα το φτιάξουμε και θα το φτιάξουμε, και μέχρι σήμερα παντελία αδιαφορία. Η μόνη η οποία ενδιαφέρθηκε για τη συγκεκριμένη διαρροή είναι η αντιδήμαρχος η κυρία Πλούμη, η οποία προδημήνου περίπου, αν θυμάμαι καλά, 2-3 μήνες, ήρθε, επεσκέβασε ένα κομμάτι, πλην όμως συνέχισε να υπάρχει το πρόβλημα. Ξαναπήκαμε στον δήμαρχο, πάλι στα λόγια. Μηδέν έργο. Και σήμερα πήγα, αφού υπάρχει αυτή η διαρροή, πάνε τα θεμέλια από το σπίτι. Πέρα από αυτό. Σήμερα κινδυνεύουμε με τη δημόσια υγιεινή, με τη γρήπη. Λοιπόν, και ο δήμαρχος αδιαφορεί για αυτό το χάλι εκεί πέρα. Και πίνουμε νερό, πίνει το μισό χωριό νερό. Λοιπόν, και πάω στο γραφείο του σήμερα και μου λέει: σε παρακαλώ, φύγε από εδώ μεσένα, θα ασχολούμαστε όλη την ώρα. Και πάλι η αντιδήμαρχος, η κυρία Πλούμη, ενδιαφέρθηκε και έστειλε κάποιον εργολάβο να δει και να αποκαταστήσει ζημιά. Ο δε δήμαρχος παντελεί αδιαφορία. Σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με τον Δήμαρχο Ευπαλίου, Αναστάσιο Παγώνη, μας διαβεβαίωσε ότι ο εργολάβος του Δήμου θα βρεθεί άμεσα στο σημείο προκειμένου να αποκατασταθεί η ζημιά. Σε αυτό το σημείο εδώ περνάει ο κεντρικός αγωγός που ιδρεύεται το τοπικό διαμέρισμα εδώ και εδώ έχει μια διαρροή. Ο Δήμος βέβαια έχει τόσες πολλές βλάβες που εμείς τώρα έχουμε από τη Μανάγουλη, κάναμε μία, κάναμε δύο, κάνουμε δύο-τρεις τη μέρα. Μας ειδοποίησανε τώρα αμέσως και ήρθαμε τώρα να αποκαταστήσουμε αυτή τη βλάβη. Ωστόσο, ο κύριος Κόκλας μίλησε για ολιγορία από πλευράς του Δήμου, ότι έχει αδιαφορήσει. Ο Δήμος, κοιτάξτε να δείτε, όπως σας είπα προηγουμένως, έχει πάρα πολλές βλάβες. Είναι πάρα πολλές. Είναι πολλά τα τοπικά διαμερίσματα. Είναι 16. Εμείς τρέχουμε μέρα νύχτα. Και ακόμα είναι 2 η ώρα, 2.30 τώρα. Και εμείς δεν θα πάμε στο σπίτι μας ακόμα ούτε για φαγητό και θα φτιάξουμε αυτή τη βλάβη. Εμείς μόλις παίρνουμε εντολή, πηγαίνουμε και φτιάχνουμε αυτές τις βλάβες.